Ποιες είναι άραγε οι μεγάλες διαφορές μεταξύ της Αυστραλίας και των χωρών της Ευρώπης? Πού θα μπορούσε να είναι καλύτερα? Τι ταιριάζει πραγματικά σε εσένα? Το ταξίδι στην Αυστραλία είναι κυριολεκτικά ένα ταξίδι στην άλλη άκρη του κόσμου. Οι αποστάσεις σε σχέση με την Ευρώπη είναι εξωπραγματικές. Αυτό όμως δεν είναι η μοναδική διαφορά τους. Στο σημερινό βίντεο θα δούμε τις μεγάλες διαφορές μεταξύ αυτών των δύο υπήρων και ο καθένας μας ξεχωριστά μπορεί να αντιληφθεί πού είναι καλύτερα για ζωή, καριέρα ή απλά για διακοπές. Let's begin! Είμαι ο Διονύσης ή όπως με φωνάζουν εδώ κάτω, Dennis. Και καλώς ήρθατε για άλλη μια φορά στο κανάλι Greeks Down Under. Ζω και εργάζομαι στο Σίδνεϊ της Αυστραλίας τα τελευταία 14 χρόνια. Σκοπός του καναλιού είναι η παρουσίαση του αυστραλιανού τρόπου ζωής και νοοτροπίας. Συχνά μιλάμε για θέματα καθημερινότητας, οικονομίας, έβρεσης βίζας και γιατί όχι και έβρεση εργασίας. Στόχος μας επίσης είναι να ενημερώσουμε και να διαφωτίσουμε τον απλό εκείνο κόσμο που θα ήθελε να μάθει περισσότερα για το πώς άραγε είναι η ζωή για έναν Έλληνα σε μια χώρα του εξωτερικού. Ευρώπη, η ήπειρός μας, το σπίτι μας, το οποίο αποτελείται από πολύ μικρά και πυκνοκατοικημένα κράτη. Τα ταξίδια είναι εύκολα, γρήγορα και φτηνά. Είναι αρκετά απλό για κάποιον από τη Ρώμη, για παράδειγμα, να πεταχτεί για μια μέρα στην Αθήνα. Έτσι, να κάνει μια βόλτα στο μοναστηράκι. Το ίδιο απλό είναι για κάποιον από τη Μελβούρνη να πεταχτεί για μια μέρα στο Σίδνεϊ. Έτσι, για να δει την όπερα. Εφόσον εμείς εδώ κάτω ζούμε σε μια ήπειρο, έχουμε συνηθίσει τα πολύ ωραία ταξίδια από εδώ και από εκεί. Για φαντάσου να κάνεις ταξίδι 5-6 ώρες για να πας από το Σίδνεϊ στο Πέρθ και να είσαι ακόμα στην ίδια χώρα. Βασικά για μένα η Νέα Ζηλανδία είναι πιο κοντά και μακάρι κάποια στιγμή να αξιωθώ να την επισκεφτώ. Εκτός από τις αποστάσεις, μια άλλη πολύ μεγάλη διαφορά είναι το κλίμα. Απορείς άραγε γιατί η Αυστραλία έχει πληθυσμό μόνο 25 εκατομμύρια ενώ είναι τόσο μεγάλη? Πολύ απλά. Ένα πολύ μεγάλο μέρος της είναι μια άγονη έρημος. Εκτός από την έρημο βέβαια, γενικά οι συνθήκες στο εσωτερικό της χώρας δεν επιτρέπουν τη δημιουργία μεγάλων κοινωνιών ή πόλεων. Η Ευρώπη από την άλλη έχει ποικιλία συνθήκων και θερμοκρασιών. Αλλά στις περισσότερες χώρες το κλίμα είναι σχετικά εύκρατο. Με εξαίρεση βέβαια τη Σκανδιναβία και τους -30. Αλλά γενικά σε όποια χώρα και να είσαι στην Ευρώπη, από την αρχή ξέρεις τι παίρνεις. Ζέστη, κρύο, βροχή, λίγο πολύ θα πάρεις μια βαλίτσα και θα ξέρεις τι θα βάλεις μέσα. Στην Αυστραλία, σε όποια πόλη και να μένεις, πρέπει να έχεις επιλογές στην καρδαρόμπα σου. Τώρα έχει λίγο ψυχρούλα, μετά θα κάνει ζέστη, μετά θα ξεκινήσει μια βροχή. Εξού και το τραγούδι You better run, you better take cover. Αυτό είναι η Αυστραλία. Μπορεί να βγεις από το σπίτι σου μια ηλιόλουστη μέρα και να χρειάζεσαι γυαλιά ηλίου. Μετά, όταν γυρνάς σπίτι, να χρειάζεσαι ή μπουφάν ή ομπρέλα. Στα βόρεια της χώρας, στο Northern Territory, η ζέστη πραγματικά είναι αφόρητη. Αυτό είναι το μοναδικό μέρος στην Αυστραλία το οποίο ξέρεις τι παίρνεις. Έχει όλο το χρόνο πολύ ζέστη και υγρασία και αρκετή βροχή. Για πολλούς το Northern Territory δεν παλεύεται. Γι' αυτό η συντριπτική πλειοψηφία του κόσμου μένει στις νότιες περιοχές της χώρας. Ας πούμε ότι εκεί παλεύεται κάπως καλύτερα. Η άλλη πολύ μεγάλη διαφορά μεταξύ Ευρώπης και Αυστραλίας είναι η ζωή στις πόλεις. Οι μεγαλοπόλεις της Αυστραλίας είναι αρκετά αεροκατοικημένες. Το κακό με αυτό είναι ότι για να πας από το ένα μέρος στο άλλο πρέπει να κάνεις ταξίδι. Και δυστυχώς, όπως έχουμε πει και σε προηγούμενο βίντεο, δεν μπορείς να ζήσεις χωρίς αυτοκίνητο. Από την άλλη βέβαια το καλό είναι ότι έχεις μεγάλους δρόμους, μεγάλα σπίτια, εκεί που μένεις γενικά έχεις την ηρεμία σου χωρίς να είναι ο ένας πάνω στον άλλο. Εάν αποφασίσεις να ζεις λίγο πιο έξω από το κέντρο της πόλης, σίγουρα θα οδηγείς λίγο περισσότερο, αλλά όταν γυρνάς σπίτι σου, πραγματικά θα ηρεμείς. Οι ευρωπαϊκές πόλεις είναι εντελώς διαφορετικές από τις πόλεις της Αυστραλίας. Είναι αυτό που λέμε πιο συμπαγείς. Δεν χρειάζεται κάθε 3 και λίγο να παίρνεις το αυτοκίνητο για να πας από εδώ και από εκεί. Μπορείς να πας με το τρένο, με το τραμ, με το λεωφορείο, πήγαινε το με τα πόδια, αδερφέ. Τα σπίτια όμως στην Ευρώπη είναι μικρά. Εντάξει, δεν μιλάμε για σπίτια, μιλάμε για διαμερίσματα. Όταν είσαι νέος, είναι ωραίο να ζεις σε ένα διαμέρισμα. Όταν όμως μεγαλώνεις,
Έχεις οικογένεια, έχεις παιδιά, δεν θέλεις κάτι πιο μεγάλο, δεν θέλεις κάτι λίγο πιο έξω από την πόλη, δεν θέλεις την ηρεμία σου. Λόγω αυτής της ηρεμίας που υπάρχει στην Αυστραλία, πολλοί που ζουν στις ευρωπαϊκές πόλεις λένε ότι η Αυστραλία είναι βαρετή. Η Ευρώπη έχει περισσότερη ζωή και περισσότερη δράση. Η απάντηση της Αυστραλίας σε αυτή τη φήμη είναι η εξής: άλλο βαρετά και άλλο ήρεμα. Και εδώ μπορείς να κάνεις πολλά πράγματα για να γεμίσεις τη μέρα σου. Η επιλογή, όπως πάντα, είναι δική σου. Μία ακόμα πολύ μεγάλη διαφορά είναι οι επιρροές που μπορεί να έχει η κάθε χώρα από ξένες κουλτούρες. Σε μια ευρωπαϊκή πόλη, λογικά θα βρεις Ευρωπαίους. Στην Αγγλία και στην Ολλανδία, για παράδειγμα, υπάρχουν φοιτητές από όλες τις χώρες της γυράς Ηπειρού. Αν και τα τελευταία χρόνια πιστεύω ότι το ασιατικό και μεσοανατολίτικο στοιχείο έχει αυξηθεί, δεν είμαι 100% σίγουρος. Γράψτε μου στα σχόλια εάν σπουδάζεις σε κάποια ευρωπαϊκή πόλη και πες μου πώς είναι τα πράγματα. Στην Αυστραλία η αλήθεια είναι πως οι ευρωπαϊκές εισρωές σιγά σιγά αρχίζουν και λιγοστεύουν με την πάροδο των χρόνων. Οι λόγοι? Πάρα πολλοί. Ο σημαντικότερος? Όχι η απόσταση. Θα έλεγα η δυσκολία προσαρμοστικότητας. Τυχαίο, δεν νομίζω. Επειδή μιλάμε για προσαρμοστικότητα, είναι γεγονός ότι υπάρχουν πάρα πολλοί φοιτητές και επαγγελματίες από Ανατολή, την Ινδία, αλλά τώρα τελευταία και την Ινδοκίνα. Μία όμως κουλτούρα που πραγματικά δεν βρίσκει στην Ευρώπη με τίποτα είναι η πολύ ενδιαφέρουσα κουλτούρα της Πολυνησίας. Εάν κάποιος έρχεται από μέρη όπως Φίτζι, Σαμόα, Τόγκα, για κάποιον λόγο μπορεί να προσαρμόσει την κουλτούρα του πάρα πολύ εύκολα στην κουλτούρα της Αυστραλίας. Πραγματικά δεν ξέρω πώς το κάνουν. Επίσης, σε μια χώρα, οι επιρροές από άλλες κουλτούρες φαίνονται στο φαγητό. Στο Σίδνεϊ, για παράδειγμα, είμαστε τίγκα στα Ινδικά και στα Κινέζικα. Και σίγουρα θα ήθελα περισσότερα σουβλατζίδικα. Το σουβλάκι μας τελείωσε σήμερα, δυστυχώς, κύριε. Είναι ένας λόγος για τον οποίο ζηλεύω λίγο τη Μελβούρνη. Το σημαντικότερο το κράτησα για το τέλος, ειδικά για μας τους Έλληνες. Είναι η επαφή με την Ελλάδα και το πόσο συχνά μπορείς να την επισκέπτεσαι. Εάν είσαι στην Ευρώπη, το να πας πίσω στην Ελλάδα για ένα τριημεράκι δεν είναι δύσκολο. Εάν είσαι στην Αυστραλία, λόγω της απόστασης αλλά και του κόστους των εισιτηρίων, τα συχνά ταξιδάκια δυστυχώς τα ξεχνάς. Κατά την ταπεινή μου γνώμη, μια φορά τα 2 χρόνια είναι αρκετά καλά. Ειδικά όταν είσαι ελεύθερος και δεν έχεις ακόμα οικογένεια. Εγώ προσωπικά, με γυναίκα και παιδιά, έχω να πατήσω ελληνικό έδαφος 8 χρόνια. Και από ό,τι βλέπω, θα κάνω άλλα 8. Ποιος την ακούει τη γυναίκα μου? Πέρα από την πλάκα. Εάν μένεις στην Αυστραλία και θες να πας ταξίδι πίσω στην Ελλάδα, να δεις φίλους και οικογένεια, πήγαινε 1, 1,5, 2 μήνες. Πηγαίνεις που πηγαίνεις κάθε 2-3 χρόνια. Τουλάχιστον να το ευχαριστηθείς. Βέβαια, τη σήμερον ημέρα με την τεχνολογία που έχουμε, η επαφή με οικογένεια και φίλους είναι πολύ πιο εύκολη σε σχέση με το πώς ήταν πριν 30-40 χρόνια. Την τότε εποχή έστελνες ένα γράμμα και ήξερες πως αυτό το γράμμα θα φτάσει μετά από 3 μήνες. Και η απάντηση του συγγενείς σου από την Ελλάδα θα ερχόταν μετά από 3 μήνες. Συνολικά 6 μήνες αναμονή. Για φαντάσου πώς ήταν. Γυρνάγανε στην Ελλάδα να δούνε συγγενείς και οικογένεια και από τη συγκίνηση σκύβανε και φυλάγανε χώμα. Δεν είχαν επαφές, δεν είχαν κινητά τηλέφωνα, δεν είχαν ίντερνετ. Φανταστείτε πόσο εύκολο είναι στην εποχή μας. Εγώ προσωπικά μιλάω με την οικογένειά μου στην Ελλάδα πιο συχνά τώρα παρά όταν έμενα στο πατρικό μου. Σκέφτεσαι κάποια στιγμή στο μέλλον να δοκιμάσεις την τύχη σου στην Ευρώπη ή την Αυστραλία? Ή μήπως είσαι ήδη κάπου εκεί έξω? Τι έγινε, παιδιά? Μας την παίζανε? Έχεις την ίδια γνώμη μαζί μου ή θέλεις να εκφέρεις μια διαφορετική άποψη σύμφωνα με τις δικές σου ξεχωριστές εμπειρίες? Είτε είσαι στην Ελλάδα, είτε στην Αυστραλία, είτε σε κάποια άλλη χώρα του εξωτερικού. Εάν βρήκες το βίντεο ενδιαφέρον, please like and subscribe για να μην χάσεις τα επόμενα βίντεο που έρχονται. Επίσης, κάνε ένα σχόλιο. Θετικό, αρνητικό, δεν έχει καμία σημασία. Απλά σε τον αλγόριθμο του YouTube να κάνει αυτό που πραγματικά ξέρει. Μείνε συντονισμένος και τα λέμε την επόμενη φορά. See ya.